Σήμερα ήρθε η ώρα να επιτεθώ στο μαύρο πάνθυρα. Πάω στο δάσος να το βρω. Πάνθυρα! Ναι. Εμφανίσου μπροστά μου. Τι θέλεις? Λοιπόν, Πάνθυρα, από εδώ και πέρα θα υπακούσεις εντολές μου, αλλιώς θα σε κάνω κατοικίδιό μου. Όχι. Άκουσες τι σου είπα? Όχι. Άμα θες, σε προκαλώ σε μονομαχία. Ωραία. Και ο νικητής θα είναι ο βασιλιάς. Ωραία. Πάμε στην αρένα. Θα σου κάνω έτοιμος? την κίνηση του Τακλαμακάιν. Νιαμ. Ξέρω πολλές κινήσεις. Μαύρε Πάνθυρα. Νιαμ. Έχεις πολύ δυνατά δόντια, φίλε. Είσαι εύκολος. Πάρε αυτή. Πάρε και εκείνη. Πάρε όμως και αυτή. Μου φαίνεται, είσαι πολύ δυνατός. Θα σε νικήσω, να ξέρεις, δεν θα γίνω ποτέ κατοικίδιος σου. Έλα σου. Φεύγω, με νίκησε ο μαύρος Πάνθυρας. Όχι.